Δεν ξέρω αν θα ακούγονται αυτά που λέω. Αλλά πάμε. Βρισκόμαστε στον ποταμό Μοτατάπ. Έχουμε φτάσει ήδη στο 10ο επεισόδιο και είμαστε στη δεύτερη δοκιμασία. Εδώ οι παίκτες αυτό που θα πρέπει να κάνουν είναι να κρεμαστούν ανάποδα σε ένα σειρματόσκηνο, να φτάσουν από τη μία όχθη στην άλλη και να κάνουν ραπέλ σε ένα σκηνή για να κατέβουν στον ποταμό Μοτατάπ. Μετά θα πρέπει να πάρουν ένα κανό και να καταφέρουν να φτάσουν σε αυτό το σημείο που είναι ο τερματισμός. Δεν ξέρω τελικά τι είναι αυτό που με έχει συνεπάρει περισσότερο σε αυτή τη δουλειά, σε αυτή την παραγωγή, σε αυτό το φοβερό θέαμα το οποίο ζω ένα μήνα κοντά τώρα. Ήρθαμε στη Νέα Ζηλανδία, έχουμε δει εκπληκτικά τοπία, φοβερά μέρη, με υπέροχους ανθρώπους, πολύ ευγενικούς, που σέβονται και προσέχουν το περιβάλλον πάνω απ' όλα. Και έχω να πω ότι οι δοκιμασίες, οι παίκτες και όλο αυτό που ζούμε είναι μοναδικό. Θα έχετε την ευκαιρία να το ζήσετε κι εσείς μέσα από τους παίκτες σας. Γι' αυτό μείνετε κοντά μας, μείνετε ευθεία.